Δάσκαλε, καλημέρα. Θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την ομιλία μου στον προλίγου καιρό εκδημήσαντα εις Κύριον Νικόλαο Καραμάνη, γιο του μεγάλου πρωτοψάρτη Καραμάνη, ο οποίος συγχωρέθηκε 1 χρόνο σχεδόν μετά την κοίμηση του πατέρα του και πιθανότατα θα κάναμε μαζί αυτή την εισήγηση, αλλά άλλα και λέγεται ο άνθρωπος, άλλα και λέγεται ο Θεός. Πρόκειται περί ενός μεγάλου ανδρός, μουσικοθεωρητικού, άριστα καθηγητισμένου, σπουδασμένου και στο εξωτερικό και γνώστη βαθέως της θεωρίας και της αρχαίας ελληνικής μουσικής και της βυζαντινής. Θεός να τον αναπαύσει. Η εκκλησιαστική μουσική ως τέχνη που πηγάζει κυρίως μέσα από την Εκκλησία και αφορά την ίδια την Εκκλησία, έχει απασχολήσει από πολύ νωρίς όχι μόνο τους ανασχολούμενους κυρίως με αυτήν, αλλά άλλες 2 μεγάλες κατηγορίες ερευνητών. Αυτούς που την είδαν ως τέχνη καθεαυτή και αυτούς που την είδαν συνυφασμένη με τη θεολογία και τον λόγο, τα οποία υπηρετεί και εκφράζει. Είναι γνωστό ότι στα περισσότερα θεωρητικά έντυπα του 19ου αλλά και του 20ου κυρίως αιώνα αναφέρεται και έχει υποστηριχθεί άλλοτε λιγότερο και άλλοτε περισσότερο επιτυχώς ότι συνδέεται άμεσα η εκκλησιαστική βυζαντινή μουσική με την αρχαία ελληνική. Πολλοί είναι οι λόγοι που οδήγησαν σε αυτή την ιδέα, η ομοιότητα και ταύτιση πολλών γενικών αλλά και εξειδικευμένων τεχνικών όρων, αν και με τελείως διαφορετική χρήση, η ταύτιση διαφόρων συνιστοσών στους κανόνες της σημειογραφίας, η χρήση και οριοθέτηση των σημαδίων αλλοίωσης και άλλα πολλά, τα οποία άφησαν αιωρούμενοι και αναμφισβήτητα σχεδόν εννοούμενοι την άμεση σχέση των 2 αυτών μουσικών κόσμων και μάλιστα εμπολή στην προέλευση της μιας από την άλλη. Αν και είναι δύσκολο να ιεραρχηθούν οι μεγάλοι αρχαίοι Έλληνες μουσικοί, μια χρονολογική κατάταξη με βάση πάντοτε τις μέχρι τώρα υπάρχουσες στηλιές θα έθετε μια στέρεη βάση στη συγκριτική μελέτη των θεωρητικών πραγματιών από την ύστερη κατά βάση αρχαιότητα, τους πρώτους χριστιανικούς χρόνους, φτάνοντας μέχρι τις ημέρες μας. Ο Μανουήλ Βριένιος συμπεριλαμβάνεται στους προαναφερομένους θεωρητικούς συγγραφείς και πέραν της πολυσχηδούς προσωπικότητάς του, η θεωρητική του πραγματεία, αλλά και η σχέση της με τις προ και μετά αυτού θεωρητικές πραγματείες είναι καθοριστική, κυρίως ως προς τον χρόνο συγγραφής της και ασφαλώς και ως προς το περιεχόμενό της. Στην παρούσα εργασία θα γίνει μια σύντομη χρονολογική αναφορά στις θεωρητικές πραγματείες και στις μεταξύ τους σχέσεις ως προς το περιεχόμενό τους. Επίσης, θα αξιολογηθούν ενδεικτικά βασικές και θεμελιώδεις έννοιες του θεωρητικού του Βριένιου. Δεν θα πω πολλά για τον Βριένιο, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα ακουστούν πολλά, κυρίως βιογραφικά και άλλα στοιχεία. Πάντως, καταγράφεται ως ο εξοχότερος των θεωρητικών δασκάλων της μουσικής κατά τον Μεσαίωνα. Γεννήθηκε και άγνωσε στην Κωνσταντινούπολη περί το 1320, δηλαδή κατά τη βασιλεία του Μιχαήλ Παλαιολόγου, και σχετικά με τις εκδόσεις του επιγραμματικά αναφέρω τον τρόπο συγγραφής και έκδοσής των από τον 17ο αιώνα και εντεύθεν, τα αρμονικά του ως γνωστό διερευνούνται σε 3 βιβλία, συλλογή από αρχαίες ελληνικές πραγματείες, όπως του Αριστόξενου, του Κοντιλιανού, Νικόμαχου, του Πτολεμαίου, του Θέωνου, του Σμυρναίου και άλλων, εκδόθηκαν στα ελληνικά και λατινικά από τον Γουάλης, στον 3ο τόμο του έργου του Όπερα Μαθηματικά, μαζί με τα αρμονικά του Πτολεμαίου του 1800, και από τότε και μετά βγήκαν πολλές εκδόσεις με σημαντικότερη την διδακτορική διατριβή του Τζοβέρτσου Τζόνκερ το 1970 του Ολλανδού, την οποία και εγώ έλαβα υπόψη μου σε αυτή τη μελέτη. Βέβαια, δεν θα μπορούσε να λείπει ο Μανουήλ Βριένιος από το λίμμα του Σόλωνα του Μιχαηλίδη, από την Εγκυκλοπαίδεια. Ως προς τα περιεχόμενα του συγγράμματος του θεωρητικού της Ανατολής, όπως συνηθίζεται να λέγεται, του Βριενίου, πρέπει πρωτίστως να αναφερθεί ότι η επιρροή του από τα συγγράμματα του Κοντιλιανού είναι φανερή, αλλά και των άλλων των συγγραφέων των αρχαίων, του Ευκλήδη, του Πτολεμαίου κτλ. Πραγματεύεται λοιπόν τα της μουσικής ποιότητας των 8 ήχων, των φθόγκων, καθώς και των τετρακόρδων, κοινών και μη, της ελληνικής μουσικής. Εδώ είναι σημαντικό να αποσαφινιστεί το πρίσμα υπό το οποίο εξετάζεται ο Βριένιος. Οι περισσότεροι ερευνητές τον καταχωρούν ως θεωρητικό της ύστερης αρχαιότητας ή αλλιώς ως ένα λόγιο, ο οποίος μεταφέρει την αρχαιοελληνική θεωρία περί της ελληνικής μουσικής στα χρόνια του Βυζαντίου. Ως μεμονωμένες έννοιες, όλα τα παραπάνω είναι σωστά. Ωστόσο, πρέπει να οριοθετηθεί το πρίσμα με το οποίο γίνεται η χρονική αναφορά και να συμφωνηθεί μια πάγια ορολογία με την οποία θα εκφράζονται τόσο η σημαντικότητα του χρόνου συγγραφής του πονήματός του,
όσο και η αξιολόγηση του ίδιου του θεωρητικού. Από την άποψη λοιπόν ότι παρέχει πολύτιμες πληροφορίες για την αρχαία ελληνική μουσική έχει ιδιαίτερη βαρύτητα, διότι ουσιαστικά είναι το τελευταίο έργο του είδους το οποίο μας φέρνει σε επαφή με την αρχαιότητα ή, αλλιώς, χρησιμοποιώντας για τις ονομασίες των τεχνικών όρων, αυτές που υφίστανται σε όλες τις πραγματείες περί της αρχαίας ελληνικής μουσικής. Γι' αυτό τον λόγο πολλοί θεωρούν ότι ο Μιχαηλίδης το συμπεριέλαβε στην εγκυκλοπαίδεια του. Δύο ιστορικοί της μουσικής του 19ου αιώνα, ο Ευστάθιος Θεριανός, με το γνωστό του πόλημα περί της μουσικής των Ελλήνων και ιδίως της εκκλησιαστικής, και ο Γεώργιος Παπαδοπούλος αναφέρουν σχετικά με το περιεχόμενο του θεωρητικού του Βριενίου τα εξής. Ο μεν Θεριανός, ότι ο Βριένιος, διαστέλλοντας τα τρία γέννη, ερμηνεύει κατά τον τρόπο των αρχαίων Ελλήνων τη σημασία της δίαισης του τρίτου τιμωρίου και του τετάρτου του τόνου, χωρίς όμως να μνημονεύει με σαφήνεια αν αυτά τα τρία γέννη είχαν κύρος στη μουσική της εποχής του. Και συμπεραίνει ότι από όσα λέγονται περί των ήχων γίνεται καταφανής η ιστορική συνέχεια και συνάφεια της Βυζαντινής προς την αρχαία ελληνική μουσική. Βέβαια, σε άλλο σημείο σημειώνει και τις σοβαρές διαφορές οι οποίες αναδεικνύονται στο έργο του Βριένιου, άλλοτε θεωρώντας τες ως εξέλιξη της μουσικής και άλλοτε ως προσωπική θεώρηση του ίδιου του Βριένιου, όπως παραδείγματος χάρη στο σημαντικότατο θέμα, ότι ο Βριένιος γινώσκει μόνο τόνων και ημιτόνιων, ενώ οι νεότεροι θεωρητικοί διακρίνουν στην τη διατονική κλίμακη τρεις τόνους, μείζωνα, ελάσσονα και ελάχιστο. Απεώνων ήδη ανεπτυγμένους και διαπιστωμένους υπό του Πτολεμαίου. Καταλήγει δηλαδή ο Θεριανός ότι ο Βριένιος, ο εξοχότερος των μουσικών διδασκάλων της μουσικής του μεσαιωνικού ελληνισμού, αγνοεί την διαίρεση των τμήματων, δηλαδή τον ελάσσονα και ελάχιστο τόνο. Αυτό βέβαια αποδεικνύει ότι ο Θεριανός δεν μελέτησε τον Βριένιο και όχι ότι ο Βριένιος αγνούσε τον ελάσσονα και ελάχιστο τόνο, αντίθετα, τους γνώριζε πάρα πολύ καλά, αλλά ήταν αντίθετοι ορισμοί στη φιλοσοφία του περί συγκερασμού της κλίμακας και ήταν βέβαια πως ήταν αριστοξενικός. Ο Παπαδόπουλος πάλι συμπεραίνει ότι η θεωρία του Βριένιου για τους 8 ήχους συμφωνεί πλήρως προς την νεότερη θεωρία, γιατί δέχεται τον αριθμό των 8 ήχων και τη διάκριση τους σε κύριους και πλαγίους. Θεωρώ την άποψη αυτή σωστή, όχι όμως για τους λόγους που εξηγεί ο Παπαδόπουλος, αλλά επειδή το αποτέλεσμα των διεργασιών είναι αυτό των 8 βασικών ήχων, όσων δηλαδή και των φθόγκων της κλίμακας, της μισής της 15 φθόγκου που ονομάζει ο Βριένιος, το 15χρονο σύστημα για τις ώρες μας δις διαπασών. Τα ερωτήματα που προκύπτουν είναι πολλά και βασικά οφείλονται στη χρονική απόσταση των μέχρι τώρα γνωστών πηγών. Δηλαδή, από τα τέλη των πρώτων μετά Χριστών αιώνων, συμπεριλαμβανομένων και των μαρτυριών περί μουσικής των πατέρων, μέχρι τη συγγραφή του Αγιοπολίτη τον 12ο αιώνα, ή του Παχημέρη ή του Βριένιου που βρίσκονται κοντά χρονικά μεταξύ τους, μεσολαβεί σημαντικό διάστημα, χωρίς κάποια αξιόλογη παρόμοιου είδους θεωρητική πραγματεία. Από την άλλη πλευρά, τα χρόνια συγγραφής του θεωρητικού του Βριένιου είναι χρόνια αλλαγών. Υπάρχει η εξέλιξη στη γλώσσα, ο 15σύλλαβος στίχος είναι στην ακμή του, οι υμνογράφοι μελωδοί καλά κρατούν, δεν πάβουν όμως να έχουν άμεση αναφορά και σχέση με την αρχαία ελληνική γραμματεία. Δεν είναι δηλαδή ίδιον της εποχής εκείνης, αλλά ανάγκη, θεμελιώδες στοιχείο και γεγονός η θεωρητική στήριξη όλων των τεχνών που εμπεριέχουν τον λόγο να έχουν την αναφορά τους στην αρχαιοελληνική γραμματεία. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτό του Ιωάννη Τζέτζη, λόγιου γραμματικού του 12ου αιώνα, ο οποίος έγραψε ποίηματα στον πολιτικό ή δημοτικό 15σύλλαβο στίχο, στον οποίο είναι γραμμένα σχεδόν τα περισσότερα δημοτικά μας τραγούδια. Παρ' όλα αυτά, οι αναφορές του στους αρχαίους συγγραφείς είναι κάτι παραπάνω από συχνές. Ακόμη και στον Αγιοπολίτη, όπου κυριαρχεί η εκκλησιαστική γνωστή πλεονολογία, δεν λείπουν αναφορές σε όρους τεχνικούς της αρχαιότητας. Η ειδοποιώς διαφορά είναι ότι από αυτή την εποχή πλέον αρχίζει και εγκαταλείπεται η κλασματική αποτύπωση των λόγων των διαστημάτων, γεγονός το οποίο έφτασε μέχρι τα χρόνια της μεταρρύθμισης και το οποίο προσωπικά θεωρώ μία εξέλιξη, για την οποία ασφαλώς οφείλουν πολλά να υποθούν και να αξιολογηθούν. Ως γεγονός όμως, δηλαδή η απεμπλοκή των μαθηματικών όρων στη διατύπωση θεωρητικού λόγου, παρόλο που φαίνεται ότι διήρκησε 6 περίπου αιώνες, δεν είναι καινούριο και επηρέασε και γειτονικούς πολιτισμούς. Οι μαρτυρίες των τριών ιεραρχών λόγου χάρη είναι σημαντικές, αφού οι ίδιοι είναι απόφοιτοι της Αθηναϊκής Φιλοσοφικής Σχολής, της οποίας σχολάρχης ήταν ο συγγραφέας της σημαντικότερης ίσως πραγματείας για τη μουσική και ιδίως στην αρχαία ελληνική ειδικότερα, ο Πλούταρχος Αθηναίος. Εδώ θέλω να πω ότι ο Νικόλαος ο Καραμάνης
ανακάλυψε πρώτος ότι αυτός ο σχολάρχης της σχολής αυτής ήταν ο ψεύδο-Πλούταρχος ο λεγόμενος και όχι ο Πλούταρχος ο Χερονέας. Αυτό το ανακάλυψε στη δεκαετία του 90, πολύ πριν δηλαδή το ανακοινώσει επίσημα και ο Σιαμάκης. Οι ιεράρχες σαφώς και κάνουν λόγο για το ήθος της μελωδίας και τη χρήση της, οργανική και μη, και μάλιστα ο Μέγας Βασίλειος δεν είναι αρνητικός στη δοξολογία του Θεού με όργανα, αλλά υπό προϋποθέσεις. Ας μην ξεχνούμε ότι έζησαν και στις εποχές των αιρέσεων και είχαν να αντιμετωπίσουν σοβαρά προβλήματα, τα οποία άπτονταν και της μουσικής, την οποία εντέχνως χρησιμοποίησαν οι αιρετικοί και από την οποία το ίδιο έντεχνα έπρεπε οι πατέρες να απεμπλέξουν το πλήρωμα της Εκκλησίας. Το βασικό ερώτημα που προκύπτει από το σύγγραμμα του Βριένιου είναι εάν πρέπει να μελετηθεί ως σύγχρονο, δηλαδή σε έργο που γράφτηκε στην εποχή του ή ως αντιγραφή και μεταφορά γνωστών μέχρι τότε πηγών και θεωριών, τις οποίες ήθελε να μεταφέρει στην εποχή του. Προσωπικά θεωρώ ότι δεν έχουμε φτάσει ακόμη στο σημείο να ερμηνεύσουμε σε βαθμό που ικανοποιεί τη θεωρία, αλλά και την πράξη της αρχαίας ελληνικής μουσικής, κρίνω βέβαια με όσες απόπειρες έχουν γίνει αναπαραγωγής του είδους αυτού. Είναι κατά τη γνώμη μου βέβαιο ότι στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης, το λεγόμενο πανδιδακτήριο ή οικουμενικό διδασκαλείο ή πανδιδακτήριο της Μαγνάβρας ή Quadrivium, ότι διδάσκονταν η αρχαία ελληνική μουσική, διότι όπως φαίνεται ήταν αντικείμενο διδασκαλίας μαζί με τη γεωμετρία, αστρονομία, μαθηματικά, όπως δηλαδή συνέβαινε και στην εκπαίδευση της αρχαιότητας. Από την ίδρυσή του το Πανεπιστήμιο τον 5ο αιώνα από τον Θεοδόσιο τον δεύτερο, μέχρι και μετά την άλωση της πόλης από τους Φράγκους, γνωρίζουμε ότι η μουσική δεν έλειψε να διδάσκεται στο πανδιδακτήριο. Τίθεται και εδώ όμως ένα ερώτημα, δηλαδή εάν η μουσική που διδασκόταν ήταν θρησκευτική ή όχι, διότι παράλληλα φαίνεται να υφίσταται και η πατριαρχική σχολή στην οποία διδάσκονταν η θεολογία και τα συναφή μαθήματα. Το γεγονός όμως ότι υπάρχει στο πολιτικό λεγόμενο σχολείο η μουσική, ισχυροποιεί την άποψη ότι διδασκόταν η σύγχρονη μουσική, αν και η ύπαρξη και μελέτη περαιτέρω πηγών θα έκανε ασφαλέστερο το συμπέρασμα. Πριν επιστρέψω στο έργο του Βριένιου, θα ήθελα να τονίσω ότι ένας παράγων ο οποίος καθιστά ιδιαίτερη δύσκολη την αντίληψη του συνολικού συστήματος θεωρίας, έστω και κάθε αρχαίου Έλληνα θεωρητικού ξεχωριστά, είναι ο εξής. Επειδή σχεδόν όλοι, διαλέγοντας όλοι εννοώ και τους π.Χ. αλλά και τους μετά Χριστόν εποχής θεωρητικούς, διακρίνει μια σχολαστικότητα στη συγγραφή, είναι εύκολο να αντλήσει κανείς τμηματικά, δηλαδή επιμέρους θέματα, και πάνω σε αυτά να δημιουργήσει μια αντίληψη περί ενός ή περί περισσότερων μουσικών θεμάτων. Είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο εάν δεν γίνει αντιληπτό το τι ακριβώς ήθελε να μεταφέρει ο συγγραφέας ή ποια ζήμωση έφερε ένα θεώρημα στην επιφάνεια, το οποίο οι σύγχρονοι τμηματικά επεξεργάζονται και στηρίζονται πάνω του. Επειδή στην εποχή μας οι πληροφορίες τρέχουν με απίστευτο ρυθμό, αλλά και επειδή τα θέματα της αρχαιολογικής γραμματείας εν γέννη δεν έτυχαν της δέουσας μελέτης και αξιολόγησης, μένουν έολες οι θέσεις που προανέφερα. Είναι πράγματι δύσκολο να συμπεράνει κανείς, όπως παραδείγματος χάρη έπραξε ο Θεριανός, ότι ο Βριένιος δεν ήξερε τα περί διαιρέσεων του τόμου. Ο Ιωάννης Τζέτζης, ο άλλος ο Τζέτζης, που ήταν στο 19ο αιώνα, γνωστός για τις ιδιόρυθμες θέσεις του επί της μουσικής, θεωρεί με βάση τον Βριένιο και άλλους αρχαίους που δεν κατονομάζει όμως, ότι υπήρχε και στην αρχαιότητα αλλά και στο πρώιμο Βυζάντιο αρμόνιος πολυφωνία, δηλαδή κάθετη αρμονία. Επικαλείται δε δύο χειρόγραφα παλαιολόγιας εποχής, ένα συγκεκριμένο χωρίο του Αγιοπολίτη και απόσπασμα της νεαράς του Ιουστινιανού. Με αυτό το σκεπτικό είναι βέβαιο ότι η κατανόηση ενός μεσαιωνικού και παλαιότερου συγγράμματος απαιτεί πολλών ειδών γνώσης και μάλιστα εξειδικευμένες. Παλαιογραφία, αρχαία ελληνικά, μουσική, βυζαντινή και ευρωπαϊκή, μαθηματικά, προκειμένου να καταλήξει σε τεκμηριωμένα πάντοτε συμπεράσματα και επ' αυτών ή και δι' αυτών να προχωρήσει σε συνολική κατανόηση της αρχαιοελληνικής γραμματείας περί τη μουσική ως τέχνη αλλά και ως επιστήμη. Έτσι, η θεμελίωση βασικών ενιών της μουσικής στον Βριένιο, επειδή πραγματεύεται πολλά θεωρητικοτεχνικής κυρίως φύσεως με λεπτομερή τρόπο, είναι βέβαιο ότι διέπονται από απόλυτη λογική, η οποία πηγάζει εξ ανάγκης, όπως ο ίδιος τονίζει. Αυτή η ανάγκη πρέπει να μεταφραστεί σήμερα ως ανάγκη αντίληψης των τεκτενομένων στη μουσική, ως ανάγκη αποσαφήνισης και ικανότητας διείσδυσης των όρων και ενιών από τον μαθητή κατά τη διδασκαλία, ως ανάγκη παρουσίασης συστήματος το οποίο μπορεί να πάρει σάρκα και οστά στην πράξη, το τελικό ζητούμενο δηλαδή, αλλά και με βάση αυτό το τελευταίο ως ανάγκη για εφαρμογή της μουσικής επί της ψυχής και όχι μόνο της τέρψης, όπως πολύ σοφά σημείωσαν από τον Πλάτωνα και εντεύθεν μέχρι και τους πατέρες της Εκκλησίας.
Εκτός της ανάγκης όμως για διδακτικούς, όπως προαναφέρθηκε λόγους, το απόλυτα αναγκαίο συστηματικό της επιστήμης αυτής και κατά τον Βριένιο είναι η αίσθηση. Στην πρωτότυπη γλώσσα εκφράζεται εντυπωσιακά ως εξής. Το μουσικό σχεδόν εστί αρχή έχουσα τάξη ή της αισθήσεως ακρίβεια. Ούγαρ ενδέχεται φαύλος αισθανόμενον εφλέγην περί τούτων, ως μηδένα τρόπο αισθάνεται. Δηλαδή, είναι αδύνατον ο μουσικός να νιώθει κάτι άσχημο που ακούει και να λέει ότι αυτό είναι καλό. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Και αλλού λέει, και γάρι είδε η αίσθηση της μεν πάρα πολύ ποιήν την διαφορά. Της δε παρολίγων ουδαμός. Δηλαδή, πρέπει κάτι να διαφέρει ακουστικά, σοβαρά, ώστε να το θεωρήσει ως διαφορά. Αν είναι κάτι που διαφέρει κάτι πολύ λίγο από κάποιο άλλο, δεν σημειώνεται καν. Το ίδιο με άλλα λόγια λέει και ο κατολίγων παλαιότερος του Γιώργος Παχημένης στο μνημειώδες έργο του, λέγοντας ότι επειδή γαρέντης αισθητής το βραχή παραλάτων ακατάληπτον αισθήτη αισθήσει, ως αυτός και βραχή διαλάτων εν φθόγγης, η ακοή όμοιον νομίζει. Η μήγε παχημερός διαφέρει άλλος άλλου, διατάχτα η αρμονική αυτή η μουσική εννοείται, των μεν πάντη λεπτοτάτων και των περί τους φθόντους βραχυτάτων διαφορών απέσχετων. Έτσι θα σταθώ σε δύο μόνο σημεία για τους λόγους που προανέφερα, τα οποία θεωρώ εκ των ουκάνευ και στα οποία μπορούμε να διαπιστώσουμε γιατί από την εποχή του Βριένιου και πέρα μέχρι και τη μεταρρύθμιση των τριών διδασκάλων δεν έχουμε παρά ελάχιστες θεωρητικές πραγματείες, οι οποίες όμως δεν πραγματεύονται βασικές θεμελιώδεις έννοιες όπως οι κλίμακες, τα διαστήματα και παρόμοια, διότι θεωρούνταν ήδη λελειμμένα, χωρίς ανάγκη για περαιτέρω ρύθμιση. Έτσι, στα λιγοστά μέχρι σήμερα γνωστά μετέπειτα αυτού συγγράμματα, όπως του Ιερώνυμου, του Χαλκιόπουλου, του Μανουήλ, του Χρυσάφη, του Γαβριήλ και των λοιπών, δεν συναντούμε παρόμοιες αναφορές σε κλίμακες, συνθετικά κλιμάκων, τετράχορδα, λόγους, συμφωνία κλπ. Ειδικά για την κλίμακα, αν εξαιρέσουμε τους μεταρρυθμιστές, κανείς σχεδόν προ αυτόν δεν μίλησε για κλίμακα. Ούτε ο κύριος ο Μαρμαρινός, ούτε αυτός ο Κώστας, ο οποίος ήταν και σύγχρονός τους, ούτε και ο Χαλάτζος, γνωστή στην κριτική πραγματεία του, κάνει αναφορά σε κλίμακα, αλλά μόνο σε ήχους, όπως ο Παχώμιος, ο Ρουσάνος κλπ. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Θεαριανός παρανόησε την κατατομή του κανόνος του ηρημοσμένου του Βριένιου, διότι ο Αρχιμανδρίτης Θεαριανός έγραψε το σύγγραμμά του το 1875 στην Τεργέστη, πριν από την Επιτροπή του Πατριαρχείου και δεν εννοήσε ότι ο Βριένιος έδειξε τόνο και ημιτόνιο στην καλώς ή κατά ανάγκη εντός εισαγωγικών συγκερασμένη κλίμακα για διδακτικούς λόγους και για λόγους ευστάθειας της χρήσης κοινών όρων, όπως ακριβώς έκαναν οι προ αυτού μέχρι και οι προ Χριστού συγγραφείς. Γι' αυτό και ο Βριένιος αναφέρει ότι οι ήχοι διορίστησαν επί του διατονικού γένους της μελωδίας και τα τίνην της μελωδίας ήδη ήτουν οι τόνοι και οι τρόποι, ουχ ως έτυχεν οπουδηποτούν του οργάνου τάτονται, αλέγγας των αυτών ορισμένων εν τούτο και ίδιον ήλχε. Δηλαδή, δεν μπήκαν οι ήχοι όπου να είναι, αλλά μπήκαν στο όργανο, το οποίο είναι συγκεκριμένο και σε συγκεκριμένους τόπους και θέσεις. Ακόμη και το 13-3-12 για το εναρμόνιο τετράχοδρο που αναφέρει ο Θεαριανός, ο Βριένιος το έχει προβλέψει, έχει εντοπίσει τη διαφορά εννοείται και το συγκεραίνει αναγκαστικά, δίνοντας μάλιστα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Ήχος λοιπόν δεν είναι μια συνεχόμενη σειρά 7 φθόντων, δηλαδή μια κλίμακα, αλλά ήχος εστί η ιδέα μελωδίας και έκαστος ήχος έχει την εαυτού ιδέα. Επομένως, μέλος, μελωδία, ήχος, φωνή, αυτά είναι οι λέξεις οι οποίες πρέπει να επανέλθουν στο κάθε μας λεξιλόγιο, αλλά με την αντίστοιχη πραγματική έννοια που αντιστοιχούσε στον καθένα. Είναι καιρός να σταματήσει η σύγχυση της κλίμακας, του όρου κλίμακας και μελωδίας, διότι πάνω σε αυτή τη σύγχυση συνέγραψαν και πολύ νεότεροι και σημαντικότατοι κατά τα άλλα εκτελεστές ακόμα και πρωτοψάλτες των Πατριαρχείων, απομακρυνόμενοι έτσι από την παράδοση αιώνων. Σχετικά με τη δημιουργία των πλαγίων ήχων κατά τον Βριένιο, γίνονται φθορικό του τρόπο, δηλαδή φθύρουν τους φθόγκους τους οποίους τοποθετεί το κύριος ήχος και έτσι προκύπτουν οι πλάγοι, η μέση και το καθεξής. Σχετικά με τον αρμόνιο γένος, ορίζει αυτό που όντως ίσχυε στην αρχαία Ελλάδα, ότι δηλαδή είναι τρόπος έκφρασης των διαστημάτων και όχι τύπος ή είδους διαστήματος. Επομένως, η επίταση της φωνής κατά την εκβολή και η άρνηση κατά την έκκληση δεν είναι τίποτα άλλο από τη μελική ποιότητα των μετακινουμένων φθόγκων προς τους δεσπόζοντας του οικείου ήχου κάθε μελωδίας, γεγονός το οποίο μπορεί να συμβεί τόσο στο διατονικό όσο και στο χρωματικό γένος. Αυτά τα ολίγα φρονώ ως γενική θεώρηση περί των Βριένιων
και ασφαλώς υπάρχουν πολλά περισσότερα και επιμέρους να υποθούν σχετικά με την πραγματεία τους. Θεωρώ ότι πριν μελετήσουμε τους εμπολείς αγνώστους 381 περί των αριθμών αρχαίους Έλληνες συγγραφείς περί τη μουσική, οφείλουμε να λάβουμε υπόψη ως γενική αρχή την καλή γνώση της αρχαιολογικής γραμματείας, για να μπορέσουμε να την εφαρμόσουμε και στην καθημερινή εκκλησιαστική μουσική. Η δημιουργία μιας βάσης δεδομένων με θεωρητικές πραγματείες ασφαλώς θα ήταν πολύτιμο εργαλείο, με όλες τις εκδόσεις από τον 17ο αιώνα και μετά, παράλληλα, μια μνημειώδης επανέκδοση όλων των γνωστών και άγνωστων θεωρητικών πραγματιών με μετάφραση θα βοηθούσε πολύ, όπως προανέφερε και ο αγαπητός Πρόεδρος, ώστε να μπορούν περισσότεροι ερευνητές να κατανοούν τα γραφόμενα, θα ήταν ένα καλό βήμα προς την κατανόηση μεγάλου και σημαντικού μέρους του μουσικού και παγκοσμίου μας πολιτικού και μουσικού πολιτισμού. Σας ευχαριστώ πολύ.